Θα το γίνει σήμερα. Αλλά... Πότε? Εδώ πίσω ρε. Μην γίνει για πίσω που είναι. Βέβαια, πρέπει να έρθει ο Μάστρας. Ναι, αλλά να το καπακάνια στην Λοιπά, μόνο ο Μάστρας πρέπει να το δει. Πώς θα γίνεις ο Φραπίνο. Εκείνο που ξεχάσαμε το Ρενό. Μην το πας αμάξα μακριά ρε, δεν τα ξεχνάω. Ποιο μάξι Το Ρενό του... Και εδώ διασύμενο Ρενό. Ποιο ρε. Το Ρενό φιλιά σου ήθελε να μου το καλέσει. Πού σου καλεδία με τη φούσια της Όχι δόξης. ρε φίλε παρά. Όχι, το αμάξι το κάνω το βλέπω. Αφού σου φέρει το μάξι μου στο μαγαζί ρε Βασίλη. Ξεκόλα και πάμε περάσουμε μέσα με τις μαργίες ο γάτσος που μαργίες που κάνουμε μέσα. Πέτω πολύ που το μάξι μου, πίσω το μαγαζί που μου τραγεί. Πέτω το μάξι μου και το πρόλογο. Πέτω το μάξι μου. Άμα δεν κάνω, προτέρετε να μαθαίνω, δεν θα γίνει τα συντηρητικά. Όταν είναι τώρα. Τι μου το βρες εσύ. Αντιγόνα μέσα στα πονίδια του να το έκανα στα λιγά μου. Τι αρχίζει μου το λόγο. Θα το καλάξαμε το λόγο. Γίνα τώρα, γίνα και κάνε το Φιλιππά να σε ακούσω. Άμα ακούς το λέει να κάνεις. Πώς. Το γνήσιο. Το γνήσιο, ναι. Το γνήσιο. Justin Sullivan, new modelar μηχανικά. Και τι μουσική ακούτε κύριε? Ακούμε Progressive Uplifting Trance. You are the best one. Εννοείται.